Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε ψητό σολομό με ψητά μανιτάρια και πιπεριές. Με ένα υπέροχο σκεύος, το 32 cm αρόντο. Μέσα στο αρόντο μπορούμε να φτιάξουμε σουβλάκια ψητά, μπιφτέκια, ψάρια, κοτόπουλο, σηκώτη, λουκάνικα και φυσικά ψητά λαχανικά. Έχουμε 500 γραμμάρια σολομό και μισό ματσάκι θυμάρι. Λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι, το χυμό από ένα λεμόνι, 3 μανιτάρια πορτομπέλο και 3 πιπεριές πράσινης κέρατο και 2 πιπεριές φλωρίνης. Έχουμε πάρει το αρόντο 32 cm και το έχουμε βάλει πάνω στο μάτι της κουζίνας μας. Έχουμε βάλει το μάτι στο 7 και έχουμε βάλει το αούντιοθερμ στο καρότο. Ήδη έχει φτάσει στο καρότο, χτυπάει, ανοίγουμε το καπάκι και βάζουμε μέσα το σολομό μας. Τα μανιτάρια μας. Και τα τσιγαρίζουμε. Βλέπετε ότι ξεκολλάει. Καταπληκτικό. Βάζουμε το μάτι στο 3. Κλείνουμε το καπάκι. 10 λεπτά θέλουμε να φτιάξουμε το σολομό μας με τα λαχανικά μας. Εάν τα θέλουμε πιο ξεροψημένα τα λαχανικά μας, τα αφήνουμε λίγο περισσότερο, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραία και έτσι. Στα 2 λεπτά που ψήνεται το ψάρι μας και τα λαχανικά μας, ανοίγουμε το καπάκι. Ξαναβάζουμε πάνω, ξανά. Τσαούλιθα. Στα 3 λεπτά που έχει μείνει, ανοίγουμε το καπάκι. Γυρνάμε πάλι και βάζουμε λίγο αλατάκι και πιπεράκι.
και το λεμονάκι. Βάζουμε δε και το θυμάρι. Και είναι έτοιμα. Εκπληκτικά. Και μοσκοβολάνε κιόλας. Σερβίρουμε. Και είναι καταπληκτικό το φαγητό μας. Καταπληκτικό. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.